Πάμε να απαντήσουμε στην πιο συχνή ερώτηση που δέχομαι. Πώς αποκτάς μαθητές και κύκλο? Πρώτον, πατροπαράδοτο πράγμα, παραδοξιακά. Φτιάχνεις χαρτάκια στο Word, γράφεις το όνομά σου, ποια είσαι, ποιος είσαι, τις υπηρεσίες σου, τι προσφέρεις, ίσως και τιμή άμα θέλεις, κάποια στοιχεία σου για να επικοινωνήσουν μαζί σου και πας και τα κολλάς έξω από τα σχολεία. Μπορείς να τα κολλήσεις και έξω από βιβλιοπωλεία, μαγαζιά έτσι, με μεγάλη κινητικότητα, τέτοια πράγματα. Δεύτερον, μπορείς να φτιάξεις καρτούλες επαγγελματικές, πάλι με τα στοιχεία σου και τι προσφέρεις και είτε να τις αφήσεις σε κάποιο βιβλιοπωλείο, είτε να φροντίσεις εσύ κάπως να τις μοιράσεις, δίνοντας από εδώ και από εκεί και λέγοντας να σε προτείνουν και να δίνουν τις κάρτες σου. Εγώ δεν το πολύ προτείνω βέβαια αυτό, γιατί δίνεις πάρα πολλά λεφτά για να βγάλεις κάρτες και εν τέλει πλέον κανένας δεν τις κρατάει. Δηλαδή και εμένα πολλές φορές μου δίνουν κάρτες, μπαίνουν στο πορτοφόλι μου πάρα πολύ καιρό, ώσπου κάποια στιγμή κάνω ξεσκαρτάρισμα το πορτοφόλι και πετάγονται. 3. Όλα πλέον είναι στο διαδίκτυο. Φτιάξε μια αγγελία και φρόντισε να μπει σε κάποια ιστοσελίδα. Επίλεξε μια πλατφόρμα, όπως για παράδειγμα το InstaTeacher ή το Teacher Finder, δεν κάνω διαφήμιση σε καμία από τις δύο. Είναι συνδρομητικές, πληρώνεις κάποια χρήματα, αλλά αν ψάχνεις να βρεις μαθητές, αξίζει τουλάχιστον να πληρώσεις για την αρχή, να χτίσεις έτσι έναν κύκλο. Γιατί σκέψου ότι και εσύ, ας πούμε, άμα θέλεις να βρεις έναν υδραυλικό και δεν έχεις γνωστό σου, μάλλον θα μπεις στο ίντερνετ να ψάξεις. Οπότε έτσι κάνουν και οι γονείς και οι μαθητές. Και τέλος, ένας άλλος τρόπος που αφορά επίσης το διαδίκτυο είναι να φτιάξεις σελίδες σε μέσα κοινωνικής δικτύωσης, να διαφημίσεις τη δουλειά σου και από εκεί μπορεί να σου έρθουν και μαθητές. Όταν λέω μέσα κοινωνικής δικτύωσης, αυτά που εσύ μπορείς να διαχειριστείς. Δεν είναι όλα για όλους, δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα, πολλές φορές δεν έχουμε και το χρόνο. Βρες εσύ τι μπορείς να κάνεις, βρες το χώρο σου μέσα στα κοινωνικά δίκτυα και κάνε την προσπάθειά σου. Υπάρχουν λοιπόν πολλές επιλογές, πολλοί δρόμοι που μπορείς να ακολουθήσεις. Εγώ θα πω ότι ο πιο αποτελεσματικός είναι οι συστάσεις. Ένας γονιός συστήνει σε έναν άλλον και ο άλλος σε άλλον και πάει λέγοντας. Αλλά πρέπει να προγνωρίσεις τον πρώτο γονέα που θα σε συστήσει, οπότε αυτές είναι κάποιες μέθοδοι που μπορείς να ακολουθήσεις. Εύχομαι να βοήθησα και οποιαδήποτε απορία είμαι εδώ για να τη λύσω, αν την ξέρω.